Ο Καρατζαφέρης σήμερα έκανε δήλωση, θα έλεγα, ήταν ένα διάστημα το οποίο είχε ο λαός ψιλοκάνει στην άκρη. Ο κ. Καρατζαφέρης είχε, νομίζω, αποσυρθεί από τα πολλά φώτα της δημοσιότητας, τα οποία είχαν πέσει με πολλή ένταση πάνω του όσο ο λαός ήταν στην κυβέρνηση. Ένα διάστημα μεσολάβησε σχετικής μερικής σιωπής, τώρα σιγά σιγά νομίζω επανέρχεται. Σήμερα είπε πως θα ήταν πρόκληση στο ορθόδοξο αίσθημα των Ελλήνων να γίνουν εκλογές μετά το Πάσχα, ακριβώς 2 εβδομάδες όπως λέγεται, δηλαδή να έχουν προεκλογική περίοδο μέσα στην Μεγάλη Εβδομάδα. Λίγο ακραίο. Κύριε Μπούρχα, τα είπατε όλα με 3 λέξεις. Θα πρέπει να αναρωτηθεί ο κόσμος γιατί όλα τα φώτα της δημοσιότητας ήταν στραμμένα πάνω στον κύριο Καρατζαφέρη και στο τι έλεγε και στο τι πρότεινε κάθε φορά, ενώ ήταν μέσα σε αυτή την κυβέρνηση, και ξαφνικά τη Δευτέρα, μετά την Κυριακή που είπαμε όχι στο δεύτερο μνημόνιο, ξαφνικά εξαφανίστηκε σαν να εξαφανιστήκαμε από προσώπου γης. Ναι. Είναι πολύ προσεκτικός ο Γιώργος Καρατζαφέρης τον τελευταίο χρονικό διάστημα και αυτά που λέει πρέπει να τα λάβουμε με πολύ μεγάλη προσοχή, να τα ακούμε όλος ο ελληνικός λαός. Μιλάει συγκεκριμένα και ξεκάθαρα, όπως το δίκαιο που βρεθεί, για συγκεκριμένα κέντρα, συγκεκριμένα γραφεία στην Ελλάδα, οι οποίοι έχουν συγκεκριμένο σκοπό να πληρώνουν ξεκάθαρα πράγματα, να πληρώνουν μεγάλους δημοσιογράφους, μεγάλα κανάλια, ώστε αυτοί να κάνουν προπαγάνδα εναντίον, να χτυπάνε αυτούς που είπαν όχι στο Μνημόνιο 2. Ναι. Συνεπώς, γι' αυτό και έχει κοπεί πλέον, έχει πέσει εντολή, να το πούμε έτσι ξεκάθαρα. Τον έφερε μάλιστα και ο Τράγκας, για να μην θεωρηθεί ότι τα λέμε μόνο εμείς. Χτες ότι έχει δοθεί εντολή, κόψτε τον Καρατζαφέρη από τα μεγάλα κανάλια μέχρι την ημέρα των εκλογών. Αυτό δείχνει ότι πήραμε μια απόφαση η οποία έθιξε τα μεγάλα συμφέροντα, έθιξε τα ξένα συμφέροντα τα οποία ήθελαν να βάλουν χέρι στη χώρα μας, και κάναμε αυτό που απαιτούσε η συνείδησή μας. Είπαμε όχι στο Μνημόνιο 2 που θα δέσμευε τη χώρα για τα επόμενα 40-50 χρόνια. Συνεπώς η συνείδησή μας είναι καθαρή, από εκεί και πέρα θα δεχτούμε πόλεμο, είναι δεδομένο. Άρα λέτε πως δεν αποσυρθήκατε ως λαός από το προσκήνιο, αλλά σας απέσυραν. Ίσα-ίσα εμείς προσπαθούμε με μεγαλύτερη τόλμη και μεγαλύτερη πίεση να εκφράσουμε τις απόψεις μας, που είναι καθαρά υπέρ της σωτηρίας της πατρίδος. Άρα αποδίδεται, από όσα λέτε τώρα συνάγω, ότι αποδίδεται και τα χαμηλά δημοσκοπικά ποσοστά σε ένα τέτοιο κύκλο, ας πούμε, και σε μια τέτοια δουλειά. Δημοσκοπήσεις, κύριε Μπούρχα, καλύτερες από το καφενείο και από τον δρόμο και από το πεζοδρόμιο δεν υπάρχουν. Οι δημοσκοπικές εταιρείες ανήκουν και αυτές σε κάποιες ιδιοκτησίες. Οι ιδιοκτησίες οι ίδιες έχουν και ορισμένα μεγάλα δημοσιογραφικά συγκροτήματα, συνεπώς δεν θα μπορούσαν να απουσιάζει και ο πόλεμος στις δημοσκοπήσεις, όπως υπάρχει και ο πόλεμος μέσω των μεγάλων μέσων μαζικής ενημέρωσης. Αυτό είναι ξεκρούγμα. Δεν απειλείστε, είναι τα όρια τα δικά σας, τα εκλογικά, η δύναμή σας, η πολιτική περιχαρακωμένη, δεν απειλείστε από κινήσεις, ας πούμε, όπως του Πάνου Καμένου την τελευταία που το βλέπουμε, να ανθίζει δημοσκοπικά. 11% λέει η σημερινή δημοσκόπηση στα επίκαιρα. Όπως και η συντηρητικοποίηση του λόγου του Αντώνη Σαμαρά. Δεν σας απειλούν όλα αυτά? Δηλαδή δεν δικαιολογείται έτσι μια συρρίκνωση δημοσκοπική? Κοιτάξτε, βλέπουμε ότι και ο κ. Σαμαράς και άλλες κομματικές παρατάξεις που φάνηκαν τώρα πρόσφατα στο πολιτικό προσκήνιο ακολουθούν ακριβώς μία ατζέντα την οποία εμείς είχαμε εξαντλήσει την τελευταία δεκαετία. Πόσες φορές θυμόμαστε να έχει αναφερθεί ο Γιώργος ο Καρατζαφέρης στη Βουλή και εκτός Βουλής και τα στελέχη του για το πρόβλημα των λαθρομεταναστών. Ξαφνικά το θυμήθηκαν όλοι φέτος. Πόσες φορές έχουμε μιλήσει για άλλα εθνικά θέματα τα οποία τα θυμούνται όλα τώρα. Συνεπώς, ακολουθούν μία ατζέντα την οποία εμείς τη λέγαμε εδώ και χρόνια και πιστεύουμε ότι αυτό ο κόσμος θα το κατανοήσει και θα το δώσει μεγάλη βαρύτητα σε αυτό. Είμαστε οι πρώτοι που μιλούσαμε για τέτοια ζητήματα. Άρα δεν απειλούμαστε από ανθρώπους οι οποίοι, εάν είχαν την ευκαιρία να τα κάνουν 30 χρόνια τώρα που ήταν στα πράγματα, μιλάω για τη Νέα Δημοκρατία, μιλάω για τον κύριο Καμένο, ο οποίος ήταν μέσα στη Νέα Δημοκρατία. Συνεπώς, και είχαν ευκαιρία να τα κάνουν και δεν τα κάνανε. Τώρα, να βγαίνουν προεκλογικά το τελευταίο τρίμηνο και να λένε πράγματα τα οποία ενώ είχαν ευκαιρία να τα κάνουν δεν τα κάνανε και να γίνουν πιστευτοί από το λαό, δεν νομίζω ότι αυτό είναι απειλή για εμάς. Μάλιστα. Ωστόσο, γίνεται ακραίος ο λόγος του λαού σήμερα υπό ίσως μια πίεση δημοσκοπική που δεν τη δέχεστε. Λέω εγώ ότι μπορεί τέλος πάντων να υπάρχει. Αν όχι στα επίπεδα που τη δίνουν οι δημοσκοπήσεις, να υπάρχει τέλος πάντων μια πίεση. Είναι αυτός ένας λόγος που μπορεί και εσείς να κάνετε ακραίο το λόγο σας? Για παράδειγμα, έπαιξε πολλή δήλωση για την οπλοκατοχή. Για το ότι αν μπορεί τέλος πάντων να πυροβολά ο καθένας από εμάς, νοικοκύρης, όταν μπαίνει ο άλλος στο σπίτι του να το ληστέψει. Κοιτάξτε, αυτό ίσως δόθηκε και μια λάθος έκταση σε αυτό που είπε ο Γιώργος Καρατζαφέρης. Πιστεύω δεν υπάρχει Έλληνας πολίτης ο οποίος να διαφωνήσει στην άποψη το ότι αν μπει κάποιος μέσα στο σπίτι του απειλώντας του να σκοτώσει αυτόν, τη γυναίκα του, τα παιδιά του,
προκειμένου να τον ληστέψει, να μην μπορέσει να κάνει χρήση οποιοδήποτε μέσου αμήνης έχει εκείνη τη στιγμή. Μιλήσαμε για κάτι απολύτως λογικό. Από εκεί και πέρα βλέπουμε ότι αυτό τραβήχτηκε και δόθηκε μια έμφαση και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, η οποία δεν ήταν αυτό ακριβώς που είπε και ο Υπάρχει τεράστιο πρόβλημα εγκληματικότητας. Ο κόσμος το γνωρίζει, ιδίως στις ακροτικές περιοχές και ιδίως στα χωριά. Συνεπώς, με κάποιον τρόπο πρέπει να προστατευτούν. Μάλιστα. Βλέπουμε ότι το κράτος δεν μπορεί να αντιμετωπίσει εύκολα τέτοιες καταστάσεις. Καθημερινά γίνονται ληστείες, καθημερινά γίνονται δολοφονίες. Πρέπει επιτέλους ο κόσμος να προστατευτεί με κάποιον τρόπο, να προστατέψει την ίδια του ζωή. Γιατί το κράτος έχει καταντήσει στο σημείο να μην μπορεί να προστατέψει την ίδια τη ζωή των πολιτών. Αυτό είναι απαράδεκτο για μας. Σε ό,τι αφορά τους λαθρομετανάστες, ένας άλλος σχηματισμός, η Χρυσή Αυγή, σας απειλεί και άρα και εσείς μιλάτε ίσως πιο ακραία για το θέμα των λαθρομεταναστών ή εμένετε στις θέσεις τις οποίες διατυπώνετε εδώ καιρό? Ποσόστοση δηλαδή, αυτό το οποίο λέτε πάντα. Εμείς το λέμε όπως το είπατε, το λέμε από το 2002-2003. Όταν ήταν ευρωβουλευτής ο Γιώργος ο Καρατζαφέρης, το είχε κάνει πρόταση και στην ομάδα του, η οποία έχει γίνει αποδεκτή από στην ΙΝΤΕΜ συγκεκριμένα, ότι ό,τι υπάρχει στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες θα έπρεπε να γίνει και εδώ. Τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερο. Αυτό δεν θεωρείται ακραίο. Πρέπει να υπάρξει μια ποσόστοση. Πόσο εργατικό δυναμικό ξένων μεταναστών θα μπορούσε να σηκώσει η Ελλάδα, αυτό ακριβώς το ποστό έπρεπε να διατηρήσουμε εδώ. Εδώ σήμερα ο Έλληνας δυσκολεύεται όχι μόνο να βρει δουλειά, αλλά να διατηρήσει τη δουλειά του. Λογικό είναι να μην μπορούμε να σηκώσει η οικονομία της χώρας ένα μεγαλύτερο βάρος που προέρχεται από τους λαθρομετανάστες. Αυτά λέγαμε τόσα χρόνια, είχαν παρεξηγηθεί, αλλά βλέπουμε ότι τώρα τους τελευταίους μήνες όλα τα κόμματα προσπαθούν να εγκολποθούν μια τέτοια πολιτική και μια τέτοια ρητορική. Χαιρόμαστε που έρχονται στις θέσεις μας, αλλά πώς θα το κάνουμε, ήμασταν οι πρωτοπόροι σε αυτά. Τη γιγάντωση, έτσι όπως φαίνεται, της Χρυσής Αυγής είναι ένας σχηματισμός ο οποίος δεν δημιουργήθηκε τώρα, δεν προέκυψε τώρα, αλλά είναι ψηλοσταθερός, ας το πούμε έτσι, και στις απόψεις και στο στίγμα του. Εντάξει, κοιτάξτε. Έχετε σαφή όρια απέναντι και σε αυτό το σχηματισμό? Εμείς έχουμε κάποιες απόψεις, τις οποίες δεν έχουμε παρεκκλίνει ούτε κατά κεραίαν από την στιγμή της δημιουργίας μας. Δεν ξέρω ποια ήταν η πολιτική και ποιο ήταν το πρόγραμμα των άλλων κομματικών δυνάμεων. Έχουμε σαφή ανεξάρτητη πορεία. Μπορεί ο κόσμος να ανατρέξει να δει το πρόγραμμά μας και αυτά που λέγαμε τόσα χρόνια. Πιστεύουμε ότι εξέφραζαν την κοινή λογική και πιστεύω ότι θα αναγνωριστεί από τους ψηφοφόρους στις επόμενες εκλογές που θα έρθουν. Από εκεί και πέρα πιστεύουμε ότι είναι καλύτερο να υπάρχει μια πολυκομματική Βουλή, να είναι περισσότερα κόμματα μέσα στη Βουλή και να ελαττωθεί όσο δυνατόν περισσότερο η δύναμη των δύο πρώην μεγάλων κομμάτων. Αυτό είναι πολιτική. Μετεκλογικά σας έχει απασχολήσει το τι θα κάνετε σε περίπτωση βέβαια που μπείτε στη Βουλή? Δηλαδή τις συνεργασίες προεκλογικά θεωρώ ότι τις αποκλείεται εκ των προτέρων. Ασφαλώς, κατηγορηματικά. Έχουμε τη δική μας πολιτική όπως σας ανέφερα, είμαστε τελείως ανεξάρτητοι. Δεν μας ενδιαφέρει οποιαδήποτε συνεργασία. Έχουμε συγκεκριμένη πολιτική ατζέντα. Εφόσον οποιοδήποτε πολιτικός σχηματισμός εγκολποθεί αυτή τη συγκεκριμένη πολιτική ατζέντα, συμφωνήσει με αυτά που λέμε εμείς, τότε δεν θα λέγαμε όχι σε καμία συνεργασία. Όμως, εμείς προκειμένου και στο όνομα μιας συνεργασίας, δεν θα φεύγαμε κατά κεραία από αυτά που λέμε και από αυτά που υποστηρίζουμε. Μάλιστα. Πώς πάει η προεκλογική προετοιμασία? Είναι προσδιορισμένο το πότε θα ανακοινωθούν ονόματα, το πότε και επίσημα θα ξεκινήσει ο προεκλογικός αγώνας ανακοίνωσης? Εντάξει, εμείς είμαστε σε μια γρήγορη Συνομαρχιακή Επιτροπή. Έχουμε και υπέρ του απαιτούμενου αριθμού υποψηφίων, έχουμε στείλει κάτω στο κόμμα. Στα κεντρικά είναι απόφαση του Πρόεδρου να εγκρίνει και να επιλέξει από αυτές τις υποψηφιότητες. Θα ανακοινωθούν εν καιρό. Εφόσον δούμε καταρχήν. Εφόσον προκυριστούν εκλογές, γιατί ακόμα και αυτό είναι ρευστό. Από εκεί και πέρα θα προχωρήσουμε και εμείς στην ανακοίνωση των ονομάτων. Μάλιστα, κύριε Παπαγιάννη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Το νέο βιβλίο του Γιώργου Καραμπελιά με τίτλο Συνοστισμένοι στο Ζάλογο παρουσιάστηκε το απόγευμα